Να σου πω, εξάτμιση δεν έχεις. Κλείστο, να βάλουμε νερά. Και ναι, τα καταφέραμε. Κλείστο να βάλουμε νερά. Για βάλε μία μπροστά. Περίμενε ρε, περίμενε. Να βάλουμε λίγο νερό, φέρ το λάστιχο τουλάχιστον. Να βάλουμε λίγο νερό μέσα στο δοχείο. Έτσι λίγο ρε. Ξαναπήγα, εντάξει. Τέλειος. Άκου. Η καβέρνα βαράει πολύ άγρια. Και το βούνε όλοι. Μπορεί ένας να κάνει, ένας. Ο ένας βασικά δεν δουλεύει. Ένας θα κάνει. Πάντως ακούγεται γεμάτο. Λίγο αβάνς θέλει τώρα. Πάντως Δεν γίνεται ναι, ρημάδια, βασικά εσύ. τώρα το βάλα στη βασική ρύθμιση. Πώς θέλει το αβάνς τώρα? Θέλει λάμπα πιστόλι. Όχι, πώς είναι τώρα λίγο για να... Είδες, Έτσι. σου έλεγα, Τι? δίνεις πινθήρα αριστερά αλλά δεν δουλεύει το μπουζί. Βασικά όχι, το μηδένεις, ήταν πολύ αριστερά μέσα, ήταν έτσι και το μηδένισα, το έβαλα, το μηδένισα, έβαλα το κροκόβιλο. Να δουλεύει λίγο καλύτερα, πώς θέλει. Τώρα εντάξει, βασικά το λύνεις και βλέπεις, αριστερά δεξιά, λίγο, και βλέπεις πού λειτουργεί.